Στη διεξαγωγή μιας μεγάλης αεροναυτικής άσκησης στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, με τη συμμετοχή πολλών εναέριων και θαλάσσιων μονάδων, προχώρησε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας από τις 1 έως τις 3 Δεκεμβρίου, κάνοντας την όμως γνωστή μόλις χθες, την τελευταία ημέρα της άσκησης, επισημαίνοντας στην ανακοίνωση που εξέδωσε ότι πραγματοποιήθηκε εκτόξευση υπερηχητικών πυράβλων Zircon. Η εκτόξευση των 2 αυτών πυράβλων Zircon, καθότι μάθαμε πλέον ότι εκτός φρεγάτας Admiral Gorshkov, τέτοια υπερηχητικά όπλα φέρει και η φρεγάτα Admiral Kolovko, από την οποία εκτοξεύτηκε ο δεύτερος πυράβλος, συνοδεύτηκε από την εκτόξευση και ενός πυράβλου Κρούζ από το ρωσικό υποβρύχιο Novorossiysk, που πλέει κάπου αόρατα στην περιοχή της Μεσογείου. Επιπροσθέτως, ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη MiG-31 πέταξαν φορτωμένα με υπερηχητικούς πυράβλους Kinzhal, ενώ ταυτόχρονα και από μια χερσαία περιοχή στη Μεσόγειο που δεν κατονομάζεται, αλλά πρέπει να είναι το λιμάνι της Ταρτούς στη Συρία, εκτοξεύτηκε και ένας πύραυλος Κρούζ Onyx από το πυραυλικό σύστημα Bastion. Η είδηση αυτή έκανε φυσικά το γύρο του ενημερωτικού διαδικτύου, χωρίς ωστόσο να δούμε να υπάρξει κάποια περαιτέρω πληροφόρηση, άποψη, γνώμη, ανάλυση για αυτό το πολύ σημαντικό γεγονός που έλαβε χώρα στην περιοχή μας και το οποίο πιστεύουμε ότι είναι ένα μήνυμα Πούτιν προς τη Δύση. Ναι, είναι ένα μήνυμα του Ρώσου Προέδρου ότι η Ρωσία είναι και θα παραμείνει παρούσα στην Ανατολική Μεσόγειο και πως έχει τα μέσα, τα υπερσύγχρονα εκείνα μέσα, για να διατηρήσει την παρουσία της σε πείσμα της Δύσης που προσπαθεί να της αποκόψει την πρόσβαση. Και αυτό γιατί μπορεί το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να λέει ότι η άσκηση διεξάγεται σύμφωνα με το σχέδιο εκπαίδευσης των Ρωσικών Ενόπλων Δυνάμεων, αλλά η χρονική στιγμή, αυτή την τεταμένη περίοδο που διανύουμε στη Συρία, με την οργανωμένη επίθεση φιλότουρκων αντικυβερνητικών δυνάμεων, μόνο τυχαία δεν μπορεί να είναι. Ειδικά μάλιστα όταν έχουμε και περίεργα γεγονότα να συμβαίνουν, με αμερικανικές δυνάμεις να χτυπούν συριακές μαζί με δυνάμεις των Κούρδων, των SDF, και οι Ισραηλινές να θυμούνται τώρα να χτυπήσουν τον Ιρανικό σύνδεσμο με τη Συρία. Είναι σαφές και είναι γνωστό ότι η Δύση, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το Ισραήλ δεν θέλουν τον Άσαντ και σίγουρα δεν θέλουν την παρουσία των Ρώσων στη Συρία, που έχουν μια σημαντική λιμενική υποδομή στην Ταρτούς, μια σημαντική αεροπορική βάση στο Χμέιμιμ, καθώς και άλλες στρατιωτικές βάσεις. Το μήνυμα λοιπόν του Πούτιν είναι ξεκάθαρο. Δεν φεύγουμε και αν χρειαστεί θα καεί η Μεσόγειος. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε.